κάνετε, πώς είστε? Είμαι ο Βαγγέλης και είμαι πάλι εδώ μαζί σας με ένα νέο βίντεο. Αυτή τη φορά έχω πάρει το τύχη στα κόκκινα των 5 ευρώ. Έχω πάρει 2 scratch για να ξύσω. Να σας πω ότι τα συγκεκριμένα τα πήρα από κέρδη που είχα και σας είχα αναφέρει σε προηγούμενο βίντεο μου. Οπότε ήρθε η σειρά τους να τα ξύσουμε και να δω τι θα καταφέρω. Λοιπόν, τύχη στα κόκκινα που κερδίζεις άμα ταιριάξουμε οποιονδήποτε από τους αριθμούς μας με έναν από τους 4 τυχερούς αριθμούς και παίρνουμε το αντίστοιχο ποσό. Επίσης άμα βρούμε το αστέρι διπλασιάζουμε το αντίστοιχο ποσό και αν βρούμε το πέταλο κερδίζουμε 50 ευρώ άμεσα. Και έχουμε 15 ευκαιρίες για να κερδίσουμε κάποιο ποσό. Θα ξεκινήσω λοιπόν με το 58. Τυχεροί αριθμοί. 27, 45, 52, 31. Για να δούμε τώρα τους αριθμούς μου. 57, 56, 13, 30, παραλίγο, 59, 40, 29, 54, 28, παραλίγο ξανά, 35, άλλες 5 ευκαιρίες, 58, 25, 38, 55 και 22. Τίποτα, ούτε έναν από τους τυχερούς αριθμούς, ούτε κάτι από τα δύο σύμβολα βρήκα. Πάμε στο επόμενο, στο 59. Λοιπόν, τυχεροί αριθμοί. 55, 33, 52, 57. 50, 15, 17, 21, 36, μάλλον και αυτό την ίδια τύχη θα έχει με το προηγούμενο. 27, 38, 32, δίπλα είμαστε, 34, 58 και τα 5 τελευταία, 45, 42, 25, 49 και 14. Τίποτα. Η τύχη στα κόκκινα δεν μου έδωσε τίποτα. Δεν μου έδωσε ούτε το ελάχιστο κέρδος. Μακάρι εσείς άμα το πάρετε να είστε πολύ πιο τυχεροί από μένα και να κερδίσετε κάτι. Τουλάχιστον αυτό που μπορώ να πω για μένα είναι ότι τα συγκεκριμένα scratch τα πήρα από κάποιο προηγούμενο κέρδος που είχα και δεν τα έβαλα από την τσέπη μου. Αυτό μόνο. Σε αυτό το σημείο θέλω να σας ευχαριστήσω που με παρακολουθήσατε. Να σας πω για άλλη μια φορά να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μου για να με βοηθήσετε να συνεχίσω και θα τα ξαναπούμε σύντομα με νέο βίντεο. Σας ευχαριστώ και πάλι και σας χαιρετώ. Γεια χαρά σε όλους.